Λυπάμαι. Πρέπει να πάτε αμέσως στα σπίτια σας. Ο παππούς είπε πως έχετε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Γεια σας, παιδιά. Τι ήταν αυτό? Παππού! Φύγε κοπρόσκυλο, θα φωνάξω τον παππού μου. Τελικά δεν ήταν ο Μητσοτάκης, παρενέργεια από τη Pfizer ήταν. Για δες, ένα φιλοζωάκι. Φύγετε, θα φωνάξω τον παππού μου. Παππού, τι κάνεις? Αυτή τη στιγμή διαβάζω μια πολύ ωραία και αρκετά ανατριχτική βιογραφία του Περικλή. Ξέρεις που είμαι? Στα χιόνια. Γιατί δεν τη σκοτώνετε? Άστο, λέω θα σου ρίξω μαζί με σένα τα θερματάκι. Ακούς, έλα, θα σε πάρουν double kill. Δεν με ενδιαφέρει, άντε ρίξε. Τότε, άντε. Τώρα θα μας κυνηγήσει ο παππούς. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να σκοτώσουμε και τον παππού τότε.